άντε. Κάτε συμπροκομμένη. Τελευταία στιγμή το στρώνει το τραπέζι. Αν ήταν κρεβάτι από χτες ήταν το είχε στρωμένο. Δεν εγώ δεν ανακατεύομαι. Αλλά τα στραβά γαϊδούρια τη νύχτα πάνε και βόσκουν. Είπες κάτι, μητέρα? Όχι, κόρη μου. Για την αξιοσύνη σου μελετάω. Στείνει αυτό ένα πάρκινσον να ησυχάσουμε. Είπες κάτι, Εύη? Την ευχή σου λέω, μητέρα. Την έχεις, κόρη μου, την έχεις. Να δεις σώθεις κρόχα. Ρε ξαδέρφη, τι θα γίνει με εκείνα τα πυροσκάκια που μας τάξατε? Τα πυροσκύματα που τους βαρέσει το ούζο. Τρέχω, άντρα μου, τρέχω. Και τι νίκη δίνεται για αυτό τα χούρι? 650 δραχμές το μήνα. Τους πιάσανε το κόλλο και το χαίρονται από πάνω. Εσύ τα κανόνισες. Τάσο. Μάνα. Εδώ που τα λέμε, κυρία Βασιλική, είχε κρυβίνει πολύ ζωή. Εδώ πήγε 3 δραχμές η φρατζόλα. Εδώ εγώ καλέ. Πάω στο μπακάλι με 30 δραχμές. Και γυρίζεις με 60. Και δεν γεμίζω ούτε 2 τσάντες πράγματα. Τι, ένα κύκνο, μια φυτίνη, μια μυρωδιά μορταδέλα, 3 λουλάκια, 5 ταμτάμ, ένα ώμο, πάει το 30. Πολλά απορριπαντικά ψωνίζεις, κόρη μου. Ούτε παστρικιά να ήσουν. Ναι, εμείς είμαστε καθαροί, μητέρα. Αχ, κόρη μου. Υπάρχουν κάτι βρώμες που δεν καθαρίζουν ούτε με 3 πλάκες σαπούνι. Τάσο! Μάνα! Πάμε κρυφτά, παίξουμε με την μνήμη. Καλά, πρόσεξε να μην κάνεις καμιά ζημιά μέσα. Και προπαντός, παιδί μου, πρόσεξε να χαλάσεις το κρεβάτι. Γιατί μετά που θα δουλεύει η φίτσα. Τάσο! Μάνα! Θα δούμε τώρα τι θα γίνει με αυτό το μέτρο που εφαρμόζεται στη Ρώμη, με τα μονάζιγα. Τι είναι πάλι αυτό? Αυτό είναι ένα καταπληκτικό κόλπο που τη μια μέρα θα κυκλοφορούν τα αυτοκίνητα με μονό αριθμό και την άλλη με ζυγό. Α, καλά, αν εφαρμοστεί αυτό το μέτρο στην Αθήνα, σώθηκε η πρωτεύουσα. Άντε βρε! Να εφαρμοστούν τα μανάζιγα και στις παστρικές. Μπας και δει και το σπίτι καμιά μέρα την ήθη μου. Τάσο! Μάνα! Είναι καλά αυτό το τηλεόραση. Πώς είναι το σινεμά, αλλά μικρό. Πόσο μικρό? Τόσο. Και ποιος θα το βάλει μπροστά? Πάντως εγώ δεν νομίζω θα πιάσει αυτό το πράγμα. Άμα έχεις μάθει το μεγάλο, θα το ευχαριστηθείς ποτέ με το μικρό. Α, να σου πω, ως εδώ και μη παρέκει. Είναι καλύτερα για το γιο μου, μη σε βρει χαρακωμένη το 66. Τασούλη! Για τη μοντέρνα στα χτωπούτα λέτε, πάρα πολύ ωραία. Πήγατε? Αχ, πού να πάμε, κούλα μου, πού να πάμε. 4 στο εισιτήριο, 2 το τρόλι, δεν θα πιεις και με πειρά, θα το πιεις να το δεκάρικο. Έλα καλή τώρα, τι στεναχωριέσαι εσύ. Εσύ τι χρειάζεσαι, μια γωνιά και 10 λεπτά. Και ύστερα 10 σινεμάδες θα βλέπετε. Τάσο! Μάνα! Ήφη μου, μητέρα, σε παρακαλώ. Άντε κοριτσάκι μου, φέρουμε ένα αλγκόν. Με έχει πιάσει μια ζαλούρα με όλα αυτά τα κλαπατσίμπανα. Να δω αν έχω, μητέρα. Αν δεν βρω, σας κάνει κάτι σε κινήνο. Γελάστε, γελάστε. Τέτοια direkτίβα σας έστειλε ο Ζαχαριάδης από τη Μόσχα. Μπακούνιν, είναι μπακούνιν. Τάσο, σε παρακαλώ, χρονιάρα μέρα. Καλά σου λέει δε, σε βάσου τι. Σήμερα έχει το ρεπό της. Τάσο! Μάνα! Για ποιον Αντρέα λέει ρε παιδιά? Για κάποιον που τον αποκήρυξε μέχρι και ο μπαμπάς του. Τάσο! Μάνα. Άσχετα. Να βρε παιδιά ήμαρτο, χρονιάρα μέρα τρώγεστε στα 4 σκυλιά. Πάρτε το χαμπάρι. Όποιος και να ανέβει στην εξουσία, ο Λαουτζίκος την πληρώνει πάντα. Λαουτζίκος, είπε Λαουτζίκος. Λοιπόν να δεις που αυτή είναι αριστερός την κανονίζει. Μάνα μέχρι εδώ, κόψω, Εντάξει ρε, εγώ να το κόψω, αλλά σε μια μέρα θα χτυπήσει το κεφάλι σου. Θα είναι κομματάκι δύσκολο με τόσα κέρατα.